αγόρια, για κορίτσια, σήμερα είναι ο γάμος της αδερφής της Έμιλης. Οπότε σήμερα πρέπει να ντυθεί πολύ πολύ καλά. Ωραία. Όχι, σήμερα είναι ο γάμος μου. Έχω ντυθεί, αλλά ξέχασα κάτι ακόμα. Αυτό εδώ, ας βάλουμε αυτό. Είμαι πολύ τέλεια για το γάμο μου, θα είμαι τόσο ωραία. Για να δούμε τι παπούτσια να φορέσω. Άσπρα ή ροζ, άσπρα ή ροζ, άσπρα ή ροζ. Ας βάλουμε αυτά. Για να τα δοκιμάσουμε, μου χωράνε κιόλας. Δικά μου είναι. Δικά μου είναι. Τι με νοιάζει τώρα. Με χωράνε. Μπορεί και όχι. Καλύτερα να μην βάλω αυτά. Ας βάλω τα άλλα. Τέλεια. Είμαι έτοιμη. Περίμενε. Τι, το μπουκέτο σου. Ναι, το ξέχασα εγώ ήδη. Αδερφή, ναι. Αν κάνεις μωρό, αυτό σημαίνει πιο πολλά παιδιά. Ναι. Είμαστε ήδη 5. Το ξέχασα. Αλλά τι να κάνω, φιλτρώνει. Είσαι πολύ αστεία. Τέλος πάντων, τι έγινε. Πού είναι τα κορίτσια. Πάνω. Κορίτσια, ναι. Τι σας είπα, να μην παίζετε με το πιάνο τώρα. Γιατί έχει χαλάσει, βέβαια. Απλώς μόλις μετακομίσαμε. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται γιατί κάποιος έβγαλε τις μπαταρίες και τώρα ακόμα ψάχνω να τις βρεις. Οπότε όχι πιάνο για σας σήμερα. Ωραία. Για να σου φτιάξω το μπουκέτο. Ωραία. Ωραία, τώρα θα το κρατήσω σωστά. Δεν θέλεις από μένα. Για αγόρια, για κορίτσια, αυτό ήταν για το γάμο. Αντίο.